Το να καταλήξεις με λογική ότι δεν υπάρχει Θεός είναι αυταπάτη. Σε αντίθεση με άποψη που έχουν πολλοί πως μέσα από λογικά συμπεράσματα καταλήξαν πως δεν υπάρχει Θεός, σε αυτό το βίντεο θα σας αποδείξω ότι δεν είναι τίποτα περισσότερο από μια συναισθηματική απόφαση. Αντίθετα, επίσης θα σας δείξω πως η πίστη στο Θεό είναι η μόνη λογική απόφαση. Και αυτό το βίντεο το κάνω σαν άνθρωπος ο οποίος ήταν φανατικά άθεος και απευθύνομαι σε ανθρώπους που είτε είναι άθεοι, είτε βρίσκονται σε μια αναζήτηση, είτε θέλουν να δυναμώσουν την πίστη του. Δεν έχει σκοπό αυτό το βίντεο να σε πείσει ότι υπάρχει Θεός, αλλά έχει σκοπό να σε βάλει σε σκέψη. Δεν έχω σκοπό ούτε να υποβιβάσω κανέναν, ούτε να υποτιμήσω. Πάμε να δούμε λοιπόν τι εννοώ. Ένα από τα πολύ λογικά επιχειρήματα είναι του Γάλλου φυσικού, μαθηματικού και φιλόσοφου Blaise Pascal, που είναι γνωστό και ως στοίχημα του Πασκάλ. Για όσοι δεν το έχουν ακούσει, πάει κάπως έτσι. Στις περισσότερες θρησκείες διδάσκεται ότι οι άπιστοι απομακρύνονται από το Θεό και οδηγούνται στην κόλαση. Δηλαδή, έχουν αιώνια απώλεια. Τώρα, αν δεν υπάρχει Θεός, ό,τι και αν πιστεύεις, δεν έχει αιώνια σημασία. Αν όμως υπάρχει Θεός και εσύ τον απορρίψεις, τότε το ρίσκο που αναλαμβάνεις είναι άπειρο. Αντίθετα, αν υπάρχει Θεός και εσύ πιστεύεις σε Αυτόν, τότε το κέρδος είναι άπειρο. Ο Πασκάλ λοιπόν τι έλεγε ουσιαστικά? Αν σου έδινα ένα λαχνό που μπορεί να έχει άπειρο κέρδος, αλλά αν δεν τον έπαιρνες, υπήρχε μια πιθανότητα να έχεις άπειρη απώλεια, τι θα έκανες? Ένας άνθρωπος που σκέφτεται λογικά θα το αγνοούσε αυτό το ενδεχόμενο. Και αυτό το είδος σκέψης δεν είναι κάτι ξένο για μας, το εφαρμόζουμε καθημερινά. Για παράδειγμα, είσαι σε ένα κόκκινο φανάρι το βράδυ. Δεν υπάρχει ψυχή έξω, δεν υπάρχει αστυνομία, δεν υπάρχει τίποτα, είσαι μόνος σου και να περάσεις δεν κινδυνεύει κανείς. Αν περάσεις με κόκκινο, γλιτώνεις και χρόνο. Ωστόσο, γιατί οι περισσότεροι δεν το περνάμε αυτό το φανάρι? Γιατί μία στο εκατομμύριο, αν κάνουμε λάθος, θα συμβεί κάτι κακό που θα έχει συνέπειες επάνω μας. Και αυτό είναι κάτι που το εφαρμόζουμε λογικά για να προστατεύσουμε τους εαυτούς μας και τους άλλους. Άρα, στην περίπτωση του Θεού, το να αναλάβεις άπειρο ρίσκο για μηδενικό κέρδος δεν είναι λογική επιλογή. Αλλά πέρα από αυτό, το να πιστεύεις ότι είσαι ικανός να συμπεράνεις ότι δεν υπάρχει Θεός είναι από μόνο του μια τεράστια αυταπάτη. Όπως ρώτησε και ο Sin Boy σε μια συνέντευξή του, ξέρεις σε ποια χρονιά ζεις? Ζεις το 2026 μετά Χριστόν. Δεν ζεις στο 3.635.000, δεν ζεις στο 6.342, ζεις στο 2026 μετά Χριστόν. Πριν από 2.000 περίπου χρόνια συνέβη κάτι τόσο καθοριστικό που όλος ο πλανήτης σχεδόν αποφάσισε να ξεκινήσει να μετράει από το 0. Εδώ δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε πόσα φύλλα υπάρχουν, αλλά μπορέσαμε να συμφωνήσουμε να ξεκινήσουμε όλοι να μετράμε από το 0. Όλος ο κόσμος μετράει τον χρόνο από έναν άνθρωπο που δεν είχε στρατό, δεν είχε εξουσία, δεν είχε χρήματα. Και παράλληλα δεν υπάρχει ανθρώπινος πολιτισμός στην ανθρώπινη καταγεγραμμένη ιστορία που να μην πίστευε σε κάποιο είδους θεότητα. Πώς γίνεται λοιπόν κάποιος ο οποίος ζει 15, 30, 60 χρόνια να γυρίσει και να πει «Α, όλα αυτά είναι παραμύθια»? Δηλαδή, χιλιάδες χρόνια ανθρώπινης ιστορίας, αμέτρητοι πολιτισμοί, βασιλιάδες, επιστήμονες, φιλόσοφοι, απλοί άνθρωποι ήταν όλοι βλάκες. Όλα ήταν θύματα προπαγάνδας. Όλοι πίστευαν στο τίποτα. Και ξαφνικά, εγώ βγήκα από το σύστημα, είδα την αλήθεια και ήμουν έξυπνος. Ειδικά ένας άνθρωπος καθημερινός, πώς γίνεται να συμπεράνει κάτι τέτοιο? Αν μικρύνεις τον γαλαξία μας στο μέγεθος της Βόρειας Αμερικής, ο ήλιος μας θα είναι ίσα με ένα ερυθρό ημοσφαίριο. Και μέσα σε ένα σύμπαν με διαστάσεις που ο ανθρώπινος νους δεν μπορεί να αντιληφθεί, βγαίνει ένας άνθρωπος μέσα σε ένα κούτσικο τόσο πλανήτη και λέει «Δεν υπάρχει Θεός, δεν υπάρχει δημιουργός». Και δεν βγάζω την ουρά μου απ' έξω, και εγώ τα πίστευα αυτά κάποτε. Και κάποιος θα μπορούσε να πει «Εγώ δεν το έχω δει με τα μάτια μου, αν δεν το δω με τα μάτια μου, δεν μπορώ να το πιστέψω». Ωστόσο, ο ίδιος άνθρωπος πιστεύει ότι υπήρξε ο Μέγας Αλέξανδρος. Πιστεύει ότι η γη είναι σφαιρική. Πιστεύει ότι προήλθε από τον Πίθηκο. Πράγματα δηλαδή που δεν έχει δει ποτέ άμεσα με τα μάτια του. Πιστεύει σε ιστορικά γεγονότα που δεν έζησε. Πιστεύει σε επιστημονικές ιστορίες που δεν έχουν αποδειχθεί καν στο εργαστήριο. Δηλαδή, σε κάποια θέματα ο άνθρωπος δεν απαιτεί να δει προσωπικά με τα μάτια του κάτι για να το πιστέψει. Και σωστά κάνει, γιατί στη ζωή δεν λειτουργούμε μόνο με το είδα άρα υπάρχει.
Λειτουργούμε και με μαρτυρίες, με λογικά συμπεράσματα, με ιστορικά στοιχεία, με εμπιστοσύνη σε πηγές, με ενδείξεις που όλες μας δείχνουν μία κατεύθυνση. Αλλά για κάποιο λόγο, όταν το θέμα είναι ο Θεός, τότε αλλάζουν τα κριτήρια. Εκεί δεν μας αρκούν οι αποδείξεις, δεν μας αρκούν οι μαρτυρίες, δεν μας αρκεί η λογική, δεν μας αρκεί η εμπειρία εκατομμυρίων ανθρώπων. Εκεί ζητάμε ξεκάθαρα σημεία και θαύματα, λες και ο Θεός πρέπει να εμφανιστεί με την ώρα και τον τρόπο που θα το απαιτήσουμε εμείς. Δεν λέω ότι οι αποδείξεις δεν έχουν σημασία, φυσικά και έχουν σημασία. Μάλιστα, μερικές από τις μεγαλύτερες θρησκευτικές μορφές ζητούσαν αποδείξεις. Αυτό που λέω λοιπόν είναι κάτι άλλο. Αυτό που πολλές φορές οδηγεί τον άνθρωπο να απορρίψει το Θεό, συνήθως δεν είναι μια λογική ξεκάθαρη αλληλουχία. Είναι μια εσωτερική κατάσταση που δίνεται με λογικά επιχειρήματα. Πρώτα έχω έναν θυμό, μια απογοήτευση, μια άρνηση και μετά ψάχνω λόγους που θα επιβεβαιώσουν αυτό που έχω εγώ ήδη αποφασίσει μέσα μου. Δεν έχω μελετήσει το ζήτημα όσο θα ήθελα, οπότε αν κάνω κάπου λάθος συγχωρέστε με. Αλλά από όσα έχω δει, από όσα έχω ακούσει και κυρίως από όσα έχω ζήσει εγώ ο ίδιος, πιστεύω ότι υπάρχουν τρεις κύριοι λόγοι που οδηγούν έναν άνθρωπο να απορρίψει τον Θεό. Ο πρώτος είναι το θρησκευτικό τραύμα. Κάποιος που εκπροσώπευε μία θρησκεία, μία εκκλησία ή κάποιον Θεό, δεν μας φέρθηκε σωστά, μας πλήγωσε, μας καταπίεσε, μας έκανε να νιώσουμε ντροπή ή φόβο, μας έδειξε έναν Θεό σκληρό, ψυχρό, τιμωρητικό και έτσι είπαμε μέσα μας, αν είναι έτσι να πιστεύεις στο Θεό, μακριά από μένα. Συνδέσαμε δηλαδή τον Θεό με αυτόν τον άνθρωπο, με αυτή την πληγή, με αυτή την εμπειρία και αντί να απορρίψουμε την κακή εκπροσώπηση του Θεού, απορρίψαμε τον ίδιο τον Θεό. Και αυτό φυσικά περιλαμβάνει και ιστορικά γεγονότα όπως βία, σφαγές, καταπατήσεις, σφαγές στο όνομα του Θεού και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Ο δεύτερος λόγος είναι η ανάγκη να γίνουμε εμείς οι ίδιοι Θεοί. Να πάρουμε κάθε δύσκολη, χαοτική κατάσταση στα χέρια μας και να πούμε από εδώ και πέρα εγώ θα έχω τον έλεγχο. Εγώ αποφασίζω τι είναι σωστό και τι είναι λάθος. Εγώ δημιουργώ τη ζωή μου όπως θέλω. Δεν θα είμαι υπηρέτης κανενός. Δεν θα έχω ανάγκη κανέναν. Με άλλα λόγια, εγώ θα είμαι το κέντρο του κόσμου. Εγώ θα είμαι ο Θεός μου. Και ο τρίτος λόγος είναι ότι δεν θέλουμε έναν Θεό πάνω από το κεφάλι μας. Δεν θέλουμε κάποιον να μας λέει ότι κάνουμε λάθος. Δεν θέλουμε κάποιον να μας κρίνει. Δεν θέλουμε κάποιον να μας ελέγχει, κάποιον να μας ξεσκεπάζει. Γιατί αυτό κάνει η ιερή έννοια του Θεού. Δεν σε αφήνει να κρυφτείς πίσω από δικαιολογίες. Δεν σε αφήνει να βαφτίζεις το λάθος σου επιλογή μου και την αμαρτία σου ελευθερία. Δεν σε αφήνει να λες έτσι είμαι εγώ και εδώ τελειώνει η κουβέντα. Γιατί αν υπάρχει Θεός, τότε δεν είσαι εσύ το μέτρο του σωστού και του λάθους. Αν υπάρχει Θεός, τότε δεν αποφασίζεις εσύ τι είναι αλήθεια. Αν υπάρχει Θεός, κάποια στιγμή θα σταθείς μπροστά Του, χωρίς ρόλους, χωρίς μάσκες, χωρίς δικαιολογίες. Και αυτό δεν το θέλουμε. Ποιος θέλει να δει το εγώ του να τσακίζεται? Ποιος θέλει να ταπεινωθεί η υπερηφάνεια? Ποιος θέλει να ακούσει την πραγματικότητα ότι είναι άδικος? Ότι δεν είναι τόσο καλός και τόσο αθώος όσο νόμιζε? Δεν είναι πιο εύκολο να τα αρνηθείς όλα? Να πεις, άμα ρε, δεν υπάρχει Θεός, δεν υπάρχει και κρίση, δεν υπάρχει τίποτα. Δεν υπάρχει αμαρτία, δεν χρειάζεται να αλλάξω, άρα μπορώ να μείνω όπως είμαι. Κι άμα σ' αρέσει. Αυτοί λοιπόν είναι οι τρεις συναισθηματικοί λόγοι που πιστεύω ότι μπορούν να οδηγήσουν έναν άνθρωπο να απορρίψει την έννοια του Θεού. Και ύστερα να ψάξει για επιχειρήματα, στοιχεία, να αποδείξουν την απόφαση που έχει πάρει ήδη μέσα του. Και αν ακόμα δεν με πιστεύετε, θέλω να ρωτήσω κάτι αυτούς που πιστεύουν ότι μετά το θάνατο υπάρχει το τίποτα. Έχετε ελπίσει ποτέ να κάνετε λάθος? Έχετε ελπίσει ποτέ να μην τελειώνουν όλα εδώ? Έχετε ελπίσει ποτέ να μην είναι όλα μάταια? Σκεφτείτε το λίγο. Και αν όχι, γιατί? Γιατί να μην θέλει κάποιος να υπάρχει νόημα? Γιατί να μην θέλει κάποιος να υπάρχει δικαιοσύνη? Γιατί να μην θέλει να υπάρχει αιωνιότητα? Γιατί να μην θέλει να υπάρχει Θεός? Ίσως επειδή υπάρχει κάτι μέσα μας που απλώς δεν θέλει το Θεό. Και το καταλαβαίνω γιατί και εγώ υπέφερα και υποφέρω και από τους τρεις λόγους που προανέφερα. Προσωπικά για μένα ας πούμε, πέρναγα κάποιες έτσι λίγο δύσκολες καταστάσεις στην εφηβεία, ήθελα να γίνω ανεξάρτητος και να τα λύσω όλα μόνος μου και να μην δίνω αναφορά σε κανέναν. Δεν μου έβγαζε κανένα νόημα η εκκλησία, πόσο μάλλον να ακολουθώ τους κανόνες της θρησκείας και είπα
τι μπουρδες είναι αυτές. Όταν το συζήταγα με άλλους συμμαθητές μου, με κοιτάζαν λες και είμαι ούφο. Έλεγα καλά, τι κλειστόμυαλη είναι αυτή. Και αυτό με οδήγησε στο να μισήσω ακόμα περισσότερο το Θεό. Όμως προσέξτε εδώ, αυτή η ανομία, αυτή η αυτοπεποίθηση, εγώ ξέρω, εγώ ελέγχω, εγώ κάνω ό,τι θέλω, κάποια στιγμή κορυφώθηκε. Και όπως λένε οι Αμερικάνοι, when shit hit the fan, όταν τα σκατά χτύπησαν τον ανεμιστήρα και βρέθηκα σε μια δύσκολη κατάσταση που ήμουν ανήμπορος, δεν είχα καμία διαφυγή, εκεί, σαν σκληρός άθεος που ήμουν, έκανα κάτι που δεν περίμενα ποτέ από τον εαυτό μου. Προσευχήθηκα. Γύρισα και είπα, Θεέ μου, αν υπάρχεις, βοήθησέ με σε αυτό και εγώ θα πιστέψω σε σένα. Στην απόγνωσή μου, ανεξάρτητα από το τι πίστευα, ο ανθρώπινος οργανισμός μου έκανε αυτό που ξέρει να κάνει όταν πνίγεται. Ζήτησε βοήθεια και όχι από ανθρώπους, όχι από τους γονείς μου, από τον δημιουργό μου. Βλέπετε, ο λόγος που στην πραγματικότητα καταλήγουμε πολλές φορές να απορρίψουμε το Θεό είναι συνήθως κάποιος βαθιά ριζωμένος πόνος. Και αναρωτιόμαστε, αν υπάρχει ένας παντοδύναμος Θεός που με αγαπά, γιατί να υποφέρω? Γιατί να συμβαίνουν κακά πράγματα σε καλούς ανθρώπους? Γιατί τόση αδικία? Και δυσκολευόμαστε να το εξηγήσουμε και οδηγούμαστε στην απάντηση, άρα δεν υπάρχει παντοδύναμος Θεός που με αγαπά. Όμως αυτές οι ερωτήσεις έχουν μια γιγάντια παγίδα μέσα. Αντίστοιχα θα μπορούσα να ρωτήσω το εξής. Εάν υπάρχουν κατασκευαστές αεροπλάνων, γιατί πεθαίνει κόσμος σε πτήσεις? Δεν θα μπορούσαν οι κατασκευαστές αεροπλάνων να φτιάχναν έναν θάλαμο που εκτοξεύει τους ανθρώπους με αλεξίπτωτα πριν το θάνατο? Σίγουρα οι κατασκευαστές αεροπλάνων δεν θέλουν να πεθαίνουν οι άνθρωποι. Άρα δεν υπάρχουν κατασκευαστές αεροπλάνων. Βλέπετε, το πρόβλημα με αυτές τις ερωτήσεις είναι ότι λαμβάνουν το Θεό ως αποτέλεσμα και όχι ως σταθερά. Δηλαδή αφήνουν την απάντησή μας να καθορίσουν το αν υπάρχει Θεός. Ενώ κανονικά η έστω και υποθετική ύπαρξη του Θεού πρέπει να καθορίζει τον τρόπο με τον οποίο θα ψάξω την απάντηση. Γι' αυτό και θα σας αφήσω με λίγη τροφή για σκέψη. Αν υποθέσουμε ότι ο Θεός υπάρχει και είναι ο χριστιανικός Θεός και θέλουμε να απαντήσουμε στο ερώτημα γιατί οι καλοί άνθρωποι υποφέρουν, τότε πρέπει πρώτα να απαντήσουμε στο ερώτημα γιατί υπέφερε ο Θεός στο Σταυρό. Γιατί όταν ο Θεός αποφάσισε να μας δείξει το παράδειγμα του πώς να ζήσουμε, αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να αδικηθεί, να προδοθεί, να ταπεινωθεί και να υποφέρει? Και για ποιον το έκανε αυτό? Μέχρι το επόμενο βίντεο, σας εύχομαι καλή συνέχεια.